Γεράσιμος Αρσένης για τα ΤΕΗ Ιωνίων Νήσων. Ο κύριος Αρσένης βρίσκεται σε διαρκή επικοινωνία και συνεργασία με τον Δήμαρχο Κεφαλονιάς κύριο Παρίσι και τον Αντιδήμαρχο Παιδείας κύριο Κεκάτο. Ο ίδιος είναι πρόεδρος της Επιτροπής Στήριξης των ΤΕΗ Ιωνίων Νήσων, που αποτελείται από τους καθηγητές κύριο Μεταξά, κύριο Μπούρο, κύριο Φλογέτη από τη Λευκάδα και κύριο Ζήβα από τη Ζάκη, και ορίστηκε με πρόταση του κυρίου Παρίσι από το Δημοτικό Συμβούλιο Κεφαλονιάς. Ο κύριος Αρσένης είχε ήδη τηλεφωνική επικοινωνία με τον καθηγητή κύριο Σαμαρά και με εμένα προσωπικά το εκπρόσωπο της φοιτητικής κοινωνίας από το γραφείο του κυρίου Κεκάτου στη σύσκεψη της Οργανωτικής Επιτροπής για το σημερινό Πανκεφαλονιακό Συλλαλητήριο. Σήμερα το απόγευμα μάλιστα θα έχει συνάντηση με τον Υπουργό Παιδείας για το θέμα των ΤΕΗ Ιωνίων Νήσων και την αναγκαιότητα διατήρησής τους. Η θέση του κυρίου Αρσένη είναι: η πρόταση του Υπουργείου για τα ΤΕΗ Ιωνίων Νήσων στερείται επιστημονικής βάσης και πρέπει να ανακληθεί. Τα Ιόνια νησιά ως περιφέρεια δικαιούνται να έχουν ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, τα οποία όχι μόνο πρέπει να διατηρηθούν, αλλά αντιθέτως οφείλουν να ενισχυθούν. Και μάλιστα επισημαίνει, και θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ γι' αυτό, ότι οι δράσεις αυτές γίνονται σε στήριξη με τους τοπικούς και θεσμικούς φορείς του τόπου. Και θέλουμε να σας δώσουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ ως φοιτητές που είστε όλοι εσείς σήμερα εδώ. Σας ευχαριστούμε και ελπίζουμε στη συνέχεια τη στήριξή σας. Και όχι στο ΤΕΗ. Η Κεφαλονιά μίλησε. Είμαστε σήμερα όλοι εδώ. Σήμερα αφήνουμε στην άκρη ό,τι μας χωρίζει. Σήμερα όλοι οι φορείς και οι εκπρόσωποι, ο λαός της Κεφαλονιάς και πάνω απ' όλα τα παιδιά είναι εδώ. Για ένα και μόνο λόγο. Ξέρουμε πολύ καλά ότι έχουμε επιχειρήματα. Ξέρουμε και θα τους πούμε ότι σε αυτό το ΤΕΗ παράγεται αξιόλογο επιστημονικό έργο. Ξέρουμε και ξέρουν ότι ο ελληνικός λαός έχει δαπανίσει τα χρήματά του για να δημιουργηθούν οι εγκαταστάσεις του ΤΕΗ. Ξέρουμε ότι υπάρχουν άξιοι καθηγητές που έχουν δουλέψει μαζί με εσάς τα παιδιά και το έργο σας είναι αναγνωρισμένο. Συνεπώς δεν αρνούμαστε το διάλογο με το Υπουργείο, όμως έχουμε επιχειρήματα και τα επιχειρήματα αυτά δυναμώνονται με τη σημερινή σας παρουσία. Ο Δήμος της Κεφαλονιάς είναι μπροστάρης στις κινητοποιήσεις και θα εξακολουθήσει να είναι. Εγώ δεν θα σας πω πολλά λόγια, ο λόγος ανήκει στα παιδιά. Θα σας πω μόνο ότι είμαστε ενωμένοι και αποφασισμένοι. Αν τα επιχειρήματά μας και οι θέσεις μας δεν γίνουν δεχτές, ο αγώνας θα συνεχιστεί. Ο αγώνας λοιπόν ξεκινάει σήμερα και λέμε δυνατά: τα ΤΕΗ δεν πάνε πουθενά, εδώ θα μείνουν. Σας ευχαριστώ. Εδώ έχει ανοίξει ένας πόλεμος τον οποίο θα τον κερδίσουμε όλοι μαζί, γιατί αυτό που γίνεται σήμερα στην Κεφαλονιά δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων είναι εδώ από την πρώτη στιγμή, είναι εδώ πάνω από 2 χρόνια που δουλεύει μαζί με τους καθηγητές και τους φοιτητές για την ποσοτική και την ποιοτική ανάπτυξη του ΤΕΗ Ιωνίων Νήσων και δεν θα αφήσουμε με τίποτα να κλείσει. Είναι μια κόκκινη γραμμή που δεν θα αφήσουμε κανέναν να την περάσει. Είναι όμως ένας πόλεμος εναντίον και της περιφέρειας Ιωνίων Νήσων στο σύνολό της. Και γι' αυτό πρέπει όλες οι πολιτικές δυνάμεις να συνταχθούμε και να απαιτήσουμε όχι μόνο το μέλλον του ΤΕΗ, τη συνέχιση της ύπαρξης και την ποιοτική αναβάθμισή του, αλλά να παλέψουμε και για τη συνέχιση και την ύπαρξη της περιφέρειας. Λοιπόν, αυτή δεν είναι μία μάχη που θα κερδιθεί και θα χάσουμε τον πόλεμο, είναι ένας πόλεμος που θα τον κερδίσουμε όλοι μαζί. Καλό αγώνα και η περιφέρεια είναι εδώ. Καλή σας μέρα από όλο το εκπαιδευτικό προσωπικό
από όλη την ακαδημαϊκή κοινότητα του ΤΕΙ Ιωνίων. Κύριε Υπουργέ της Παιδείας, κύριοι Σύμβουλοι του Υπουργού, η Κεφαλονιά μιλάει εδώ σε τούτη την ιστορική πλατεία του Αργοστολιού. Μιλάει και λέει, το ΤΕΙ Ιωνίων δεν πάει πουθενά. Κεφαλονίτες και κεφαλονίτισσες, το ΤΕΙ είναι μια δική σας κατάκτηση. Το ΤΕΙ ρίζωσε σε αυτόν τον τόπο. Δεν είναι ρεμπελιό και δεν καρκινοβατεί. Εξελίχθηκε μέσα στα 13 χρόνια λειτουργίας του σε ένα δυναμικό, περιφερειακό, ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα τεχνολογικής κατεύθυνσης. Καμία αμφιβολία δεν χωράει από αυτού. Εξελίχθηκε σε ένα ίδρυμα που συνέβαλε, συμβάλλει, αλλά και θα συμβάλλει σε μια πολυεπίπεδη ανάπτυξη των νησιών μας. Είναι ένα ζωντανό κύτταρο της ανάπτυξης, της έρευνας, της τεχνολογίας, του πολιτισμού, του τουρισμού. Το ΤΕΙ μας είναι κοντά σε όλους τους παραγωγικούς, επαγγελματικούς φορείς αυτού του τόπου. Είναι κοντά στις άλλες βαθμίδες της εκπαίδευσης. Είναι κοντά στους πνευματικούς ανθρώπους. Η ακαδημαϊκή κοινότητα δεν είναι κλειστή στα στενά όρια που δραστηριοποιούνται μέσα στα τμήματα. Είναι ανοιχτή σε όλους σας. Ένα κομμάτι από τα νιάτα της άλλης Ελλάδας και της Κύπρου είναι εδώ. Η κοινωνία της Κεφαλονιάς, η κοινωνία της Ζακύνθου και της Λευκάδας έχει εμπλουτιστεί με τα νιάτα της Ελλάδας και της Κύπρου. Εδώ, σε τούτη την πλατεία, νοερά χτυπάει η καρδιά της μάνας, της Ελληνίδας και της Κύπριας, του φοιτητή και της φοιτήτριας, και χτυπάει με αγωνία, γιατί σκέφτηκαν κάποιοι να διαγράψουν τα όνειρα των παιδιών τους και τις επιδιώξεις τους. Σύσσωμη η ακαδημαϊκή κοινότητα του ΤΕΙ Ιωνίων, εμψυχωμένη από τη δική σας παρουσία, την πολυπληθή παρουσία και τη δυναμική που ανταποκριθήκατε σε αυτή την πρόσκληση. Εμψυχωμένη επίσης από τη στήριξη της τοπικής εκκλησίας που βλέπω με μεγάλη χαρά τους εκπροσώπους της εδώ. Εμψυχωμένη από τη βουλευτή μας, από όλους τους τοπικούς πολιτικούς παράγοντες, εκπροσώπους των πολιτικών κομμάτων και πολιτικών παραγόντων, εμψυχωμένοι από τη στήριξη της Ομογένειας και πολλών άλλων φορέων, είμαστε σίγουροι πως αυτή η μάχη, η δυναμική μάχη που σήμερα ξεκινάει από εδώ, από αυτή την ιστορική, όπως είπα, πλατεία Βαλιάνου του Αργοστολιού, θα κερδιθεί. Να είστε σίγουροι ότι το ΤΕΙ θα μείνει στον τόπο αυτό, γιατί το θέλουμε, γιατί το αγαπάμε όλοι μας. Έτσι ενωμένοι θα κερδίσουμε τον αγώνα. Και στέλνουμε ένα μήνυμα στον Υπουργό Παιδείας, τον κύριο Αλβαριδόπουλο, και σε όλους τους συμβούλους του. Σε λίγες ώρες, σε 1,5 ώρα περίπου, που θα δεχτεί την αντιπροσωπεία, την πολιτική, τους εκπροσώπους των τοπικών πολιτικών παραγόντων και της αντιπροσωπείας του ΤΕΙ Ιωνίων, ένα μήνυμα θα πάρει. Το ΤΕΙ Ιωνίων θα μείνει στον τόπο του. Δεν θα πάει πουθενά. Γεια σας. Πρόσωπος της ΕΠΑΣ, θέλω να πω ότι εμείς οι φοιτητές και οι καθηγητές στηρίζουμε το δίκαιο αγώνα των φοιτητών και έχουμε να πούμε ότι το ΤΕΙ δεν θα φύγει και θα μείνει εδώ.
Είμαστε μαζί σας. Μαζί στον αγώνα. Δίπλα σας. Αγαπημένοι μας παιδιά, στο παγκεφαλιακό αίτημα να μην κλείσουν τα ΤΕΗ, στέλνουμε μήνυμα στο λόμπι των Βρυξελών από την Καρέτας Κεφαλονιά στην πλατεία Βαλιάνου και θυμίζουμε ότι η Κεφαλονιά, όταν το κράτος ήταν ανίκανο και ανεύθυνο, έστησε σχολεία. Ο Βαλιάνος έκαμε σχολεία πολλά. Ο Κογιαλένιος έκαμε στις Πέτσες, στην Αργύριο Κογιαλένιο σχολή. Ο Βαργωτής στην Ναυτική σχολή. Και σήμερα το κράτος αγνωμόνος κλείνει τις σχολές που έφταξαν το αίμα του Κεφαλονίτη. Είμαστε κοντά σας και στέλνουμε μήνυμα με ποιο δικαίωμα κόβουνε και ψαλιδίζουν τα όνειρα των παιδιών αυτοί που τα κόβουνε. Με ποιο δικαίωμα το λόμπι των Βρυξελών στραγγαλίζει τη χαρά του πατέρα να δει το παιδί του να προοδεύει. Με ποιο δικαίωμα το λόμπι των Βρυξελών στερεί από τη μάνα με την προσευχή και με τον δάκρυ και με την αγωνία του χτυποκάρδι της δεν το παιδί όπως επιθυμεί. Είμαστε κοντά σας. Η Κεφαλονιά δεν θα ρημάξει. Θα ρημάξουν τα κεφάλια αυτών που έχουν τα άρρωστα μυαλά και θα ρημάξει οι πέτρινες καρδιές τους. Είμαστε κοντά σας. Πέστε τους ότι φωνή λαού, οργή Θεού. Ευχαριστούμε την